Έρθει ένας και σε έναν τρανό που καίκον, λαχαναγορά, δούλευε για να πάει σε λαχαναγορά το πρωί, δεν σε ένα μπουρδέλο και κάθισε να κουτάρει τα μουσικά και θέλει να τα κοροϊδεύουν τον. Έλεγε, Νότα, πες Κλάρα ρε. Έλεγε, Κλάρα, σε γαμώ την κουστακάρα. Γαμώ την κουτάρα μου, λέει, κοροϊδεύσανε με η κουτάρα, γαμώ την τρέλα. Θα προσέχω, τώρα την ημέρα ξανά. Περάω λογικά, η κουτάρα σας απαντώ. Νότα, πες Κλάρα ρε μαλάκα. Κλάρα, σε γαμώ την κουστακάρα. Λέει, αυτό έτσι και είναι. Πρέπει να πάω σε κάνα σχολείο να μαθάνω κι εγώ ομοιοκαταληξία, ποίηση κτλ. Να ξέρω να φτάω στη Χάγια και εγώ να κοροϊδεύω. Ναι, πάει στο Παρίσι, στη μεγαλύτερη σχολή ποίησης, λογοτεχνίας. Αυτά. Σπουδάς 4 χρόνια ονόντας, από κάποτε κλώσκεται, ξαπάει. Περάνε μπροστά στο κορδέλο, λέει η πουτάνα, Νότα, δες ρε πουτάνα. Πες Κλάρα ρε. Κλάρα, σε γαμώ την κουστακάρα. Ναι, πες και εσύ Ρίκο. Λέτε Ρίκο, της μάνας στο μουνί.